Η πρόληψη της γρίπης βασίζεται στην τήρηση των κανόνων ατομικής υγιεινής. Βήχουμε και φτερνιζόμαστε σε χαρτομάντιλο ή στην έσω επιφάνεια του αγκώνα μας. Πλένουμε πολλές φορές την ημέρα τα χέρια μας με σαπούνι και νερό και εφαρμόζουμε αντισηπτικό διάλειμμα. Καθαρίζουμε αντικείμενα και επιφάνειες που μπορεί να έχουν χρησιμοποιηθεί από άτομα τα οποία νοσούν. Αποφεύγουμε την επαφή με άτομα που εμφανίζουν συμπτώματα γρίπης. Παραμένουμε στο σπίτι για όσο διάστημα έχουμε έντονη συμπτωματολογία και επιστρέφουμε στο σχολείο και στις δραστηριότητές μας εφόσον έχουμε παραμείνει 24 έως 48 ώρες απείρετοι. Αερίζουμε παρκώς τους εσωτερικούς χώρους και τους χώρους υψηλού συγχρονισμού καθημερινά. Το καλύτερο και ασφαλέστερο διαθέσιμο μέσο πρόληψης για την νόσο είναι ο ετήσιος εμβολιασμός κατά της εποχικής γρίπης. Κυρίως για τις ομάδες αυξημένου κινδύνου, όπως είναι άτομα με χρόνια, αναπνευστικά και καρδιολογικά νοσήματα, βρέφη, μικρά νήπια και ηλικιωμένοι. Συμβουλευτείτε εγκαίρως τον παιδιατρό σας.